Καλησπέρα σας. Γαμώ την πουτάνα μου. Λοιπόν, ο λόγος που θα φτιάξουμε αυτό το βίντεο σήμερα είναι για τις παπαριές που ακούω τόσο καιρό. Δεν αντέχετε ρε φίλε. Ναι ρε φίλε, δεν γίνεται να τον κράζουνε. Δεν γίνεται να τον κράζουνε. Ποιον. Πες είναι καλύτεροι. Όχι ρε φίλε, γι' αυτό τον κράζουνε. Ζηλεύουνε. Τέρμα ρε φίλε, ζηλεύουνε. Εγώ δεν πιστεύω τίποτα άλλο, ότι ζηλεύουνε ρε φίλε. Έχουνε ρε φίλε αυτοί Porsche. Lamborghini έχει. Lamborghini, έχουνε αυτοί Lamborghini. Όχι ρε φίλε, τσούπα ζηλεύουνε. Κράζουνε τη Σελένια πάρτι δώστη. Έτσι. Τη Σελένια πάρτι δώστη την κράζουνε φίλε. Πάρτι δώστη δεν λένε, μαλάκα, πώς τη λένε. Πες τίποτα ρε φίλε, δεν αντέχω. Γαμώ την πουτάνα μου. Ρε φίλε, έχεις γαμίσει εσύ τη Σελένια. Πες μου λίγο δηλαδή. Ρε φίλε, λένε μαλακίες, ξέρω εγώ, ότι είναι πληρωμένη και αυτά. Τι είναι. Για ποιο λόγο να κράξεις το βίντεο. Το Bieber. Το βίντεο μην το κράξετε. Λοιπόν, ακούστε με λιγάκι. Ο λόγος που δηλαδή είμαστε καθυστερημένοι, ας πούμε, ρε φίλε, εμείς οι δύο τώρα, έτσι. Ναι, ρε φίλε. Είμαστε καθυστερημένοι. Τώρα κάθονται και λένε τόσο μαλακίες για το κολλητάρι μας, το Bieber, ναι. Και εμείς το φτιάξουμε τώρα το βιντεάκι. Δεν είμαστε καθυστερημένοι, είμαστε μαλάκοι κι εμείς βασικά. Εντάξει, φίλε, δεν μπορούσαμε. Δεν μπορούσαμε, εντάξει, είχαμε κάποιες δουλειές. Εντάξει. Λοιπόν, θα το φτιάξαμε όμως το βίντεο γιατί δεν πάει άλλο, εντάξει. Και όταν λέω δεν πάει άλλο, δεν πάει άλλο. Ναι, φίλε, ακούμε τόσες μαλακίες τόσο καιρό. Δεν πάει άλλο, ρε φίλε. Ναι, Έχουμε φίλε. τις πίπες που λέει κάθε μαλάκας για τον Bieber και τον Bieber και τον Σαρμπέλ. Ναι, φίλε, ζηλεύουνε. Ναι, ρε φίλε. Ακόμα και τους έφτιαξε τα τραγούδι Bieber και Σαρμπέλ και που τους βλέπει δεν ζηλεύει το Ναι, Bieber. εντάξει. Τι έχει τους δηλαδή. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα τεστ εδώ πέρα τώρα εδώ μπροστά σας, έτσι. Θα βάλω εδώ στο φίλο μου τον Χρήστο να ακούσει λίγο Bieber, έτσι. Βάλτε ρε φίλε, τι να στα βάλω εγώ τώρα. Λοιπόν, θα δούμε αν θα ισχύουν αυτές τις μαλακίες που λέτε ότι ξέρω εγώ, έβαλα το παιδί μου τιμωρία, αν να ακούσει 3 μέρες Bieber δηλαδή και ψόφισε. Τι μαλακίες είναι αυτές, μαλάκα, και εγώ ακούω Bieber και δεν παθαίνω τίποτα. Θα φορέσω, λέει το παιδί μου, θα φορέσω στο παιδί μου την μπλούζα του Bieber και αρχίζω να το βαράνω, λέει το βαράω εγώ. Τι μαλακίες είναι αυτές, μαλάκα. Λοιπόν, θα βάλω στον φίλο μου τον Χρήστο τώρα να ακούσει λίγο εδώ πέρα Bieber. Έτσι. Ποιο να σου βάλω, ρε φίλε. Βάλε το boyfriend. Λοιπόν. Κάνω τα τραγουδάκια, έτσι, boyfriend. Τι Bob Marley, τι Metallica, τι 12ο σπίτι και τις παπαριές μου λέτε. Λοιπόν. Τι κάνει το παιδί, έχει τίποτα. Ρε φίλε, παθαίνει τίποτα. Το διασκεδάζει ίσα ίσα. Πες μου εσύ ρε μαλάκα που λες ότι το παιδί σου θα το βάλει το δέρνουνε, γιατί ρε φίλε, έχει τίποτα αυτό το παιδί. Πες μου ρε, έχεις τίποτα ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε, απλά μου αρέσει τι. Δηλαδή, τι προτιμάς ρε φίλε, να έχεις μια μουνάρα στα 4, να την ξεκολλιάσεις, να ακούσεις τον Bieber ρε φίλε. Να ακούσεις Bieber ρε φίλε, να την ξεκολλιάσεις, όχι, να ακούσεις Bieber. Ναι ρε φίλε, έτσι. Παίζεις μαλακία με τον Bieber. Ναι, Δεν παίζεις ρε φίλε. ναι, κάθε βράδυ. YouTube Bieber. Bieber. Bieber ρε φίλε. YouTube Bieber. Bieber ρε φίλε, YouTube Bieber. YouTube Bieber ρε Ναι, ρε φίλε. φίλε. Άγια ομίσου. Λοιπόν, βάλα μου να ακούσει και εγώ καμιά παπαριά στα διάλογα ρε φίλε. Θα μου πείτε εμένα, το κάνω και σε μένα το τεστ στην τελική, γιατί στα αρχίδια μου τι λέτε, εντάξει. Σου βάζω το baby. Baby, βάλε μου ρε φίλε, είναι έτσι. Βάλε μου λίγο. Λέγεσαι τις μαλακίες σου, να δούμε τι θα γίνει ρε φίλε. Αν θα πάθω τίποτα. Δεν υπάρχει λόγος να τον κράζετε. Τι είστε καλύτεροι από αυτόν, πείτε μου. Δεν το καταλαβαίνω. Baby, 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 no, baby, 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 no, baby, no, baby, no, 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 no. Ρε φίλε γαμάει ρε μαλάκα, με δουλεύουνε. Για σοβαρευτείτε ρε μαλάκες, για σοβαρευτείτε ρε μαλάκα. Μου μάθατε ένα 12ο πίθηκο τώρα. Μου ανεβαίνετε στο GLX, παπαρδέξ, να αυτή παπαριά ρε μαλάκα. Μου το δώνανε και άγκορες ρε μαλάκα και ποιο κράζουνε ποιον? Το Bieber. Το Bieber ρε μαλάκα. Όλοι να αντιγράφουνε στην τελική. Ναι φίλε, όλοι να αντιγράφουνε. Ήμο ρε μαλάκα τι, από το Bieber βγήκανε ρε φίλε. Ο 12ο σπίθηκος ποιον αντιγράψε? Το Bieber, εντάξει. Η Full Face. Καλά, εκεί καθαρά, ναι. Jim Hendrix. Bon Jovi. Καθαρά. Καθαρά ρε φίλε, αντιγραφή. Ακόμα και ο Bob Marley αντιγραφή ήταν. Το ξέρατε?
Και επειδή. Σκεφτείτε το πραγματικά. Απλά ο Bob Marley επειδή δεν μπορούσε να γίνει καλύτερο, του έριξε τα ναρκωτικά. Ο Bob Marley τι λέει? Don't worry, be happy. Ναι. Που το σκέφτηκε από ποιον? Από τον Bieber. Καθαρά από τον Bieber. Το έχετε σκεφτεί. Το σκέφτηκε εσύ Ναι, φίλε. αυτό. Ναι, από πού Don't άλλο. worry, be happy, Bieber. Πατρίς, οικογένεια, θρησκεία, Bieber, ρε μαλάκες. Τι? Ναι, ρε φίλε, έτσι. Τη μάνα σου την πούλαγες, ρε φίλε, για τον Bieber. Ναι, απλά για να πάω σε μια συναυλία, ρε φίλε. να πάω- Άντε Bieber. γαμίσου. Λοιπόν, για να μην τα πολυλογούμε, είστε πολύ μαλάκες που το κράζετε το παιδάκι, εντάξει. Είναι και γαμό τα παιδιά, εγώ το ξέρω προσωπικά. Καταρχήν δεν έχετε φάει παστίτσιο από τη μάνα του Bieber. Εντάξει. Δεν έχετε φάει παστίτσιο από τη μάνα του Bieber. Να το ξέρετε. Το καλύτερο παστίτσιο. Θυμάσαι φίλε, να λέγα. ναι. Γαμό τις νοικοκυρές, ρε φίλε. Η κυρία Σπασία. Ναι, Γαμό τις φίλε. νοικοκυρές, ρε μαλάκα. Μας έβαλε σπίτι της, μας περιποιήθηκε. Μας κέρασε και μετά δυο μοστεράκια. Έλεγα Ναι, φίλε. Ναι. Άλλη γαμίσου δηλαδή. Να μου πούνε με έχει την κυρία Σπασία, τη μάνα του. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει τώρα για το πώς μαγειρεύει η κυρία Σπασία και τέλος πάντων. Ναι, ρε φίλε, το θέμα είναι το Αλλά κράζουμε. το θέμα είναι τον κράζουνε και δεν το Χωρίς το ξέρουν. ξέρουν απλά, ναι. Εντάξει, λοιπόν, αυτό πρέπει να το σεβαστούν. Κοιτά, και σπίτι που είμαστε ακούμε Bieber. 24 ώρες και 24 ώρες, ρε φίλε. Εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ούτε να ξυπνήσω ούτε οτιδήποτε. Έχω ένα μήνυμα, ρε μαλάκα. Call me. Α, ο JB είναι, ρε μαλάκα. Τι φίλε, Τι έχει είναι κάρτα αυτό? μάλλον. Πάει ο μαλάκας δεν έχει κάρτα, ρε φίλε. Hey JB! Έλα μωρή σαλούφα, πού είσαι ρε? Τι γίνεται? Ο Γιώργος σήμερα μαλάκα. Έλα ναι ρε φίλε. Λοιπόν, πες μου τι ήθελες ρε, γιατί έχουμε κάτσει εδώ πέρα για τον Χρήστο και φτιάχνουμε το βιντεάκι σου ξέρεις για τα μαλακισμένα που λέγανε τις μαλακίες ρε. Ότι σε πούστρα και τέτοια. Να, πάρε μαλάκα, λέγε για τις παρτούζες που έχει πάρει της Ελένια. Και πάρε. Έλα ρε φίλε. Ναι, μαζί δεν είχαμε πάρει ρε. Τι μαλακίες λένε, εντάξει. Αϊ γαμίσου. Να μιλάει τώρα ο Χρήστος με τον JB ρε φίλε. Εμείς είπαμε και για τη μάνα σου ρε φίλε, για το παστίτσιο που δεν έχουμε ξαναφάει. Ναι. Είμαι σίγουρο γι' αυτό. Γίνεται η μάνα του να φτιάχνει τέτοιο παστίσιο και ο Justin Bieber να είναι πούστης ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι ρε φίλε. Φέρε μου Πάρε λίγο. πολύ το γύρω. Έλα ρε μωρό. Λοιπόν, ναι, εντάξει μωρό, μην τα κουράζουμε τώρα. Λοιπόν, κανονίσουμε θα κανονίσουμε για Σάββατο βράδυ. Να πάμε για κάνα μπανάκι μωρέ. Ναι. Θα περάσω εγώ από Νέα Υόρκη ρε βλάκα. Θα σε πάρω από εκεί στο σταθμό. Πέρα από το σπίτι μου. Θα τα πούμε, ναι. Ναι, να βγούμε σε κάνα κλαμπάκι μωρέ, ξέρεις έτσι. Μωρέ πουτάμε, έλα. Χαιρετίσματα το Χρήστο. Έλα, bye. Που λες. Ρε Μια χαρά παιδί είναι. γαμώ τα παιδάκια είναι, εντάξει, δεν το ξέρετε. Εντάξει. Μην γαμιέστε τώρα. Εντάξει. Γιατί είναι φίλος μου. Είναι φίλος μου και είναι και το φίλος του Χρήστο. Αδερφός του βασικά. Αδερφός. Και δεν γουστάρω να τον κράζετε ρε φίλε στην τελική. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου. Δεν γουστάρω ρε φίλε, δεν γουστάρω. Ούτε εγώ ρε φίλε, εντάξει τώρα. Μην ξανακούσω μαλακή, εντάξει. Έλα πιάσε ένα χαρτί τώρα ρε φίλε γιατί είναι μπάσταρδι. Ας το διάλογο γαμώ την πουτάνα. Θα μου κράξετε εμένα τον Bieber. Είναι και γαμώ τα παιδιά ρε, πάρτε το τηλέφωνο ρε, πάρτονε ρε, πάρτονε ρε. Πάρτονε και πες του. Γαμίσου. Εντάξει, δεν είναι. Όχι ρε γαμώ, δεν γουστάρω. Ζηλεύουν. Δεν γουστάρω, είναι το φιλαράκι μας ρε φίλε. Εντάξει. Μα δεν υπάρχει κάποιοι να ζηλεύουνε. Σκούπισα τα δάκρυα. Έλα ρε, εντάξει. Είναι μαλακία αυτό που γίνεται ρε φίλε. Είναι μαλακία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Θα το σταματήσετε αυτό το πράγμα, σας παρακαλούμε, δηλαδή από καρδιάς ρε φίλε. Εντάξει, JB, JB. αγαπάμε JB, έτσι, αγαπάμε JB. I love JB. Το βιντεάκι το αφιερώνουμε στην Εφέλη την Πατιώτη, επειδή την αγαπάμε πολύ. Ήταν απλά καθαρά για τον Bieber βασικά αυτό το βίντεο, αλλά το αφιερώνουμε στην Εφέλη, επειδή και αυτή είναι φίλη με τον Ναι. Bieber, το ξέρει και η κοπέλα προσωπικά. Λοιπόν, Δεν γίνεται. αυτά στο Facebook. Στο Facebook θα το βρείτε το παιδί από εδώ, Χρήστος Κουσού, στα ελληνικά. Και από εδώ, Γιώργος Βασίλης Ξαξίρης.
Το Βασίλη δεν το σχολιάζω, εντάξει, είναι το μουνόπαν εδώ πέρα, μου είχε γαμίσει το ονοματάκι. Γιώργος Βασίλης Χαξίρη, πατήστε. Αυτά. Σας αγαπάμε πολύ. JB, μην ξανακούσω μαλακία για τον Bieber, εντάξει. Παίρνετε από εδώ την καρδούλα. Έτσι. JB. Αγαπάμε JB. Δεν σου ξαναφυλάξει την κάμερα. Έτσι. Για τον JB αυτό. JB, boyfriend.